σημαίνει για εσάς η εκπαίδευση και πώς τη βλέπετε εσείς ως μια βραβευμένη εκπαιδευτικός? Υπάρχει βεβαίως διαχωρισμού μεταξύ παιδείας και εκπαίδευσης. Αυτό που λείπει φυσικά είναι η παιδεία, την οποία δεν έχουμε. Και δεν έχουμε όχι μόνο στην Ελλάδα, γενικότερα παλεύουμε όλοι στο δυτικό πολιτισμό να αποκτήσουμε μια σωστή παιδεία. Αυτό συμβαίνει γιατί είναι όντως αλήθεια ότι τα reforms μέσα στην παιδεία, μέσα στα εκπαιδευτικά συστήματα είναι δύσκολες διαδικασίες, με πολλή γραφειοκρατία, υπάρχουν πολλά συμφέροντα από πίσω, πολιτικά, οικονομικά, ανθρώπινα κτλ. Οπότε είναι πολύ αργή η εξέλιξη και ενώ μεταξύ ο κόσμος προχωράει και όχι μόνο προχωράει, πάει και πίσω καμιά φορά. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν αντιμετωπίζουμε πλέον σήμερα στην κρίση της Ελλάδας και στην παγκόσμια κρίση που βιώνουμε την ερώτηση τι θα γίνει με την παιδεία, να αντιληφθούμε ότι η παιδεία είναι στα χέρια μας. Η παιδεία δεν μπορεί να είναι μόνο επαναλαμβάνω σε ένα υπουργείο και μόνο μέσα στην δημόσια παιδεία. Η παιδεία είναι άτυπη, είναι μη τυπική. Η παιδεία και οι τύχοι κάνουν παιδεία, είναι το πλάτο μας. Είναι παντού. Άρα ο καθένας από εμάς μπορεί να κάνει παιδεία με τον τρόπο που ζει, με τον τρόπο που σκέφτεται, με τον τρόπο που μελετάει αρχαίους ελληνικούς κλασικούς φιλοσόφους αλλά και νέους σοφιστές και να μπορέσει ο ίδιος να γίνει ο μέντορας του εαυτού του. Η παιδεία είναι μέσα μας. Ας μην την ψάχνουμε μόνο στα σχολεία και στα τέξιμα ξεδιαγωνίσματα που μας ταΐζει το πολιτικό σύστημα την πρώτη δημοτικού με την τρίτη ηλικίου. Πώς η Ελλάδα μπορούσε να αξιοποιήσει όλη αυτή την ιστορία που έχει πάνω στο κομμάτι αυτό, το συγκεκριμένο, για να προσελκύσει κόσμο? Η Ελλάδα θα έπρεπε να είναι το φως, είναι το φως, ήταν το φως και θα έπρεπε να ξαναπαναπροσδιορίσει το φως της παιδείας σε όλο τον κόσμο. Έχουμε κληροδοτηθεί την αρχαία ελληνική κλασική κληρονομιά μας, τη δύναμη των αρχαίων ελληνικών κλασικών φιλοσόφων μας. Είναι κρίμα και άδικο να ψάχνουμε την παιδεία οπουδήποτε αλλού πέρα από τη γενέτειρα χώρα της την Ελλάδα. Μπορούμε λοιπόν να το κάνουμε αυτό, ξεκινώντας και σκεφτόμενοι ευέλικτα και εναλλακτικά. Δεν χρειάζεται να είναι μόνο η τυπική εκπαίδευση πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια αυτή που μας τη φέρει, ούτε καν και το βάθμιο, τα πανεπιστήμια μας. Μπορούμε να φτιάξουμε δικούς μας οργανισμούς, ιδρύματα, οι οποίοι δεν θα είναι εκεί για να κάνουν παιδεία, θα είναι εκεί για να κάνουν social change μέσω της παιδείας. Θα δώσουμε λοιπόν την παιδεία στους ανθρώπους που διψούν εμείς. Θα αναλάβουμε εμείς προσωπικά, οι πολίτες, την ευθύνη που μας αναλογεί. Εμείς οι δάσκαλοι, ενθαρρύνοντας τους δασκάλους, θα έλεγα ότι ένα από τα οράματά μου είναι να βοηθήσω τους δασκάλους να αντιληφθούν ότι μπαίνοντας μέσα στην τάξη δεν χρειάζεται να πάρουν εντολή από κανένα από το να κάνουν παιδεία. Είναι ευθύνη τους, αλλά θα πρέπει να ενημερωθούν, να ενθαρρυνθούν και να αξιοποιηθούν και να μπουν σε ένα, αν θέλετε, level εκεί που τους αξίζει. Μόνο σας είπατε πριν ότι είμαι στους 50 καλύτερους εκπαιδευτικούς και γι' αυτό ήρθατε κοντά μου. Όλοι οι εκπαιδευτικοί θα έπρεπε, όλες οι κοινωνίες θα έπρεπε να βραβεύουν τους εκπαιδευτικούς και να τους έχουν ψηλά. Πάμε να το κάνουμε για να ανεβάσουμε την παιδεία την τυπική, αλλά δεν μένουμε στην τυπική παιδεία. Και η άτυπη παιδεία και η μη τυπική παιδεία, οι οργανισμοί που θα είναι εκεί για να βοηθήσουν τους ανθρώπους στην κοινωνική και ψυχική τους αλλαγή, θα δώσουν και αυτή την απάντησή τους.